Την ιστορία της πειρατείας που έρχονται και όλο και πιο κοντά μας. Βλέπαμε αυτές που ήταν στην άλλη πλευρά της Αφρικής. Τώρα μιλάμε για την Ερυθρά θάλασσα με την ιστορία του πολέμου στη Μέση Ανατολή. Εδώ δεν μιλάμε για πειρατείες, εδώ μιλάμε για πόλεμο. Κύριε Ξηραδάκη, καλημέρα καταρχάς. Καλή σας ημέρα. Σας καίρει ο κόσμος να πούμε όχι, και καλά κάνετε και το λέτε γιατί ναυτιλιακός οικονομολόγος και πρόεδρος των χρηματοδοτών ναυτιλίας. Και λέγαμε για μια χώρα τώρα, όπως είναι και η δική μας, η οποία πραγματικά έχει άμεση εμπλοκή σε όλο αυτό το ζήτημα, με τα ελληνικά πλοία να διασχίζουν όλο τον πλανήτη, όχι μόνο τη συγκεκριμένη περιοχή. Θέλω να καταλάβουμε το εξής. Εμείς, όντας ο πλέον ναυτιλιακός λαός της Ευρώπης και θα έλεγα ένας από τους μεγαλύτερους του κόσμου, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι τι είμαστε, είμαστε οι μεταφορείς των ωκεανών. Σχεδόν το 25% όλων των προϊόντων που μεταφέρονται σε ενινόκριτα πλοία. Και πρέπει όλοι οι Έλληνες να κατανοούμε ένα πράγμα, ότι αυτά τα φορτία όλα που πηγαίνουν από Ανατολή, Δύση, από Βορρά, Νότο ή από οπουδήποτε, περνάνε από 2-3 σημεία πολύ νευραλγικά. Στη συγκεκριμένη περίπτωση και τα δύο, το ένα είναι το Σουέζ, το άλλο είναι ο Παναμάς και το άλλο είναι πού? Τα στενά εκεί πέρα που βλέπετε τη Σιγκαπούρη με τα νησάκια, τα πολλά, όλα αυτά. Γι' αυτό είναι στρατηγικός εκεί πέρα το μέρος. Άρα τι σημαίνει όμως αυτές οι επιθέσεις? Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν ένα από τα δύο περάσματα ή τα δύο από τα τρία περάσματα κλείσουν ή έχουν πρόβλημα, αυτό αμέσως τι γίνεται? Πολλαπλασιάζει, αλλάζει ο τρόπος μεταφοράς των προϊόντων. Ακριβώς, αλλάζουν οι δρόμοι. Θα ήταν πολύ ευχάριστο να είχαμε ένα χάρτη και να το δείχνουμε αυτό πώς να το καταλάβουμε. Και τις τιμές όμως σε δεύτερο χρόνο, γιατί όταν εσείς μου λέτε ότι θα αλλάξουμε τη διαδρομή, πάνε να πει ότι μπορεί να είναι και μεγαλύτερο το κόστος, άρα θα ανεβάσει και τις τιμές και θα πάρα πολύ μεγαλύτερο. Και επειδή το ζήσαμε πρόσφατα και νομίζω ότι τότε είχαμε και μια εκπομπή μαζί, τότε που είχε κλείσει το Σουέζ. Θυμόσαστε τότε με το πλοίο που είχε καθίσει στο Σουέζ. Το ίδιο συμβαίνει τώρα. Τι γίνεται? Τώρα δεν έχει κλείσει. Τώρα υπάρχουν οι Χούθης, οι οποίοι είναι υποστηριγμένοι από ό,τι φαίνεται από τους Ιρανούς και οι οποίοι αντιδρούν στον πόλεμο βεβαίως του Ισραήλ με τη Γάζα, με τη Χαμάς και όλα αυτά. Είναι μια ιστορία που θεωρούν ότι οι Χούθη μπορεί να διαχύσουν τώρα τον πόλεμο και την ένταση, αυτή την έκρηξη που έχουμε στο Ισραήλ και να πάει και να απλωθεί και περιφερειακά, ενώ προς το παρόν το έχουν με κάποιον τρόπο σταθμίσει. Όχι, αυτή τη στιγμή έχει ξεκινήσει. Και πώς ξεκίνησε? Αυτή τη στιγμή οι εταιρείες που μεταφέρουν σχεδόν το 50% των εμπορευματοκιβωτίων, οι μεγάλες εταιρείες, η MSC, η CMA, η CGM, η Maersk ή οτιδήποτε, ακόμα και μια κινέζικη εταιρεία, αλλά όχι η Costco, έχουν ήδη αλλάξει τον τρόπο που μεταφέρουν τα εμπορευματοκιβώτια. Αυτά που περιμένουμε. Δηλαδή, που έρχονται εδώ στον Πειραιά. Και αντί να έρθουν κατευθείαν από το Σουέζ, πηγαίνουν γύρω-γύρω, συν 12-14 ημέρες. Θα αυξήσει τα κόμιστρα, θα αυξηθούν πάρα πολύ τα κόμιστρα, θα αυξηθεί πάρα πολύ τα ναύλα ή οτιδήποτε. Στο μεταξύ, όσα πλοία θέλουν και λένε οι εταιρείες ότι θα περάσουμε από εδώ, θα πρέπει να αυξηθούν κατακόρυφα τα ασφάλιστρα. Κατακόρυφα, τα λέμε λόγω της επικινδυνότητας, λέτε. Λόγω της επικινδυνότητας. Και αυτό όλο, κύριε Ξηραδάκη, έτσι όπως, γιατί είναι ζωφερή η εικόνα έτσι όπως μας την περιγράφετε, θα αρχίσουμε να το βλέπουμε πλέον στην καθημερινότητά μας, γιατί αυτά είναι εμπορεύματα. Εγώ νομίζω ότι θα το βλέπουμε από την επόμενη εβδομάδα. Να προστίθεται στην ίδια ακρίβεια που έχει δημιουργηθεί. Μπράβο, και γι' αυτό είναι SOS για την ελληνική οικονομία. Μην ξεχνάτε ότι θα πάμε στους Αμερικανούς. Ναι, όχι, το λέω γιατί πάνε να πάρουν μέτρα ως ανάσχεση σε αυτό. Δεν γίνεται. Άμα αυτή τη στιγμή, όπως είχαμε κατεβεί, τότε θυμόσαστε όχι μέτρα να αλλάξουν διαδρομή, ανάσχεσης. Πολέμου κανονικά. Θα αναπτυχθεί ο στόλος εκεί για να μπορέσουν να προστατευτεί η εμπορική δίωδος. Σας θυμίζω, το ίδιο είχε γίνει και με τις πειρατείες. Είχαμε τότε το ΝΑΤΟ, το ίδιο είχε. Πάντως, κύριε Ξηραδάκη, αυτό το θέμα που εμείς αναδεικνύουμε τώρα και δεν ευλογάμε τα γένια μας γιατί το έχουμε εντοπίσει και το αναδεικνύουμε. Και εγώ θέλω να πω, Σταυρούλα κιόλας το είδε πρώτη, θέλω να πω κάτι. Ότι αυτό δεν το περιμέναμε. Δηλαδή, να το βρούμε τώρα. Η Σταυρούλα είναι πιο κοντά στην ναυτιλία από σένα. Γι' αυτό. Είμαι της αεροπορίας εγώ, γι' αυτό. Λοιπόν, δεν το περιμέναμε τώρα αυτό και εσείς κιόλας λέτε άμεσα την άλλη εβδομάδα.
Ναι, αυτό ξεκινάει άμεσα. Δεν υπάρχει επιστροφή από τη στιγμή που γύρισαν τα βαπόρια γύρω-γύρω και σκεφτείτε, γύρισαν τα βαπόρια γύρω-γύρω και μιλάμε τώρα, προχωράμε στον Ιανουάριο που είναι ο καταναλωτικότατος μήνας για την Ευρώπη. Αρχή του χρόνου. Όπου έρχονται πάρα πολλά προϊόντα, ετοιμάζονται τα προϊόντα της ανοίξεως. Θυμάμαι κάποτε εδώ στην ΕΡΤ, τότε δεν υπήρχε ΕΡΤ News, μιλούσαμε τότε για την πανδημία και πώς θα επηρεάσει η όλη κατάσταση. Τώρα θα πρέπει να ξέρουμε ότι είναι και σε κίνδυνο και πώς θα έρθουν και οι λαμπάδες του Πάσχα εδώ πέρα, έτσι. Και πόσο ακριβές θα έρθουν. Πάντως, κύριε Ξηραδάκη, εκτός από αυτό που μας το λέτε τώρα και μας το περιγράφετε και πόσο γρήγορα θα έρθει πλέον αυτές οι αλλαγές, θα έρθουν και θα αν δεν λάβουμε μέτρα. Αν δεν λάβουμε μέτρα και θα το καταλάβουμε πλέον στην περαιτέρω ακρίβεια που θα προσθεθεί. Θέλω να σας ρωτήσω, εσείς με δύο κουβέντες, πόσο έχει αλλάξει ο πόλεμος στην Ουκρανία, εδώ στην καρδιά της Ευρώπης, και αυτή η ανάφλεξη στη Μέση Ανατολή και ο πόλεμος που συνεχίζεται, γενικώς αυτό που λέμε ναυτιλιακός χάρτης στον πλανήτη. Μπράβο. Λοιπόν, τι έχει αλλάξει, και αυτό πρέπει να το ξέρετε και πρέπει να το μάθουμε, να το έχουμε μπροστά μας όλοι οι οικονομολόγοι. Πλέον το κόστος της ενέργειας είναι στα χέρια πολύ λίγων. Λόγω της αυξομοίωσης των προβλημάτων των γεωπολιτικών και των πολεμικών, όπως το αναφέρατε, το πώς θα κινηθεί η ενέργεια είναι στις αποφάσεις λίγων. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ό,τι μακροοικονομική ή μικροοικονομική πρόβλεψη γίνει για την επόμενη εβδομάδα για το κόστος του πετρελαίου πέφτει στο κενό. Αυτό είναι κάτι συνταρακτικό που έχει συμβεί για πρώτη φορά στα παγκόσμια χρονικά. Δεν είναι ένας πόλεμος που ο οποίος έχει δύο μεγάλα άκρα, την Ανατολή και τη Δύση, στην οποία ξεσπούσε το Αφγανιστάν και κρατούσε 10 χρόνια και 15. Εδώ σου βλέπετε ότι εκεί που ασχολούμαστε όλοι για το αν θα υπάρχει επισιτιστικό πρόβλημα λόγω των εξαγωγών της Ουκρανίας ή της Ρωσίας από το Βορρά, μετά ξαφνικά έχουμε τι θα γίνει με το υγραέριο, τι θα γίνει με το φυσικό αέριο δηλαδή, τι θα γίνει με το πετρέλαιο και όλα αυτά. Αυτή τη στιγμή έχει χτυπηθεί στον κόλπο του Άντεν και στην Ερυθρά Θάλασσα και ένα δεξαμενόπλιο και κοντέινερ πλοία. Από την άλλη, συν αυτό θέλω να προσθέσω μια άλλη επικινδυνότητα που έχουμε, είναι το χρηματιστήριο του Παναμά. Η διόρυγο του Παναμά, λόγω της κλιματικής αλλαγής και της έλλειψης νερού, τα ποτάμια, τα νερά δεν τρέχουν νερό. Οπότε περιορίζεται το πόσα πλοία περνάνε κάθε φορά μέσα από το Παναμά. Και εκεί, αντί να πηγαίνουν κατευθείαν και να ενισχύεται το εμπόριο της Ευρώπης, παράκαμψη, λέτε. Οπότε καταλαβαίνετε, πολλά φορτία, να ξέρετε κάτι, ότι άμα είσαι από την Νότια Αμερική προς την Φλόριντα, επειδή το ξέρω ο κόσμος στη Φλόριντα, και θες να πας προς την Ασία, δηλαδή τύπου Ταϊλάνδη, Νότια Κίνα ή οτιδήποτε, έχεις δύο διαδρομές ουσιαστικά. Ή να περάσεις από τον Παναμά ή να περάσεις από το Σουέζ. Άμα κλείσεις και τις δύο, καταλαβαίνετε τι θα γίνει. Μιλάμε για Ερυθρά Θάλασσα, ναι. Μιλάμε για Παναμά, έχουμε στα τρία σημεία τα βασικά ήδη. Μην τυχόν συμβεί και τίποτα άλλο εκεί πέρα από κάτω από την Σιγκαπούρη ή οτιδήποτε, δεν νομίζω βέβαια. Ό,τι αυτό σημαίνει, λοιπόν, κύριε Ξηραδάκη. Θα τα ξαναπούμε άμεσα για αυτό το θέμα. Ελπίζω να μην τα ξαναπούμε και να λέμε καλές γιορτές, αλλά θα τα πούμε. Να μην το πούμε, να έχει δοθεί μια λύση. Φεύγοντας, ακούστε το επόμενο θέμα. Είναι πολύ ωραίο. Μας γυρίζει χρόνια πίσω. Πάρα πολύ. Γιατί πολύ ωραία κουβέντα. Γιατί το γεγονός ότι έχουν κατέβει τα ύδατα στον Παναμά, πόσο έχει επηρεάσει τη γέφυρα και τις διελεύσεις. Είδατε όμως πώς είναι να ξέρει κάποιος από θάλασσα όπως εσείς. Είδατε. Είναι διαφορά ο αέρας τώρα. Ο αέρας τι να μας πει από πάνω, ανεβαίνουν, κατεβαίνουν. Πάντως μας αρέσει που μας βλέπετε από ψηλά. Καθίστε να δείτε το επόμενο θέμα. Σας λέω είναι ωραίο. Μόνο το γεγονός βέβαια. Μένουν τα νιάτα για άλλη μια φορά στο στούντιο μέσα. Βέβαια, γιατί η Θάλια δεν είναι ανάγκη τώρα. Και τα Χριστούγεννα πιο κοντά.